Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, κυρία Ζαρκάδα, αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, σας καλωσορίζω στην πόλη σας. Αυτό το χρωστάω στον κύριο Ταλκαβούκη που το είπε πριν λίγες μέρες στην Αθήνα. Βέβαια, εσείς με υποδέχεστε με καλό καιρό, ενώ ο κύριος Ταλκαβούκης μας τον υποδεχτήκαμε με κακοκαιρία. Εν πάση περιπτώσει, χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρισκόμαστε εδώ, σε αυτόν τον πολύ όμορφο χώρο, και θα πρέπει καταρχάς να ευχαριστήσουμε και τους αρμόδιους που μας τον παραχωρήσανε για τη σημερινή παρουσίαση του ημερολογίου του Πολιτιστικού Συλλόγου Καπεσόβου Αλέξης Νούτσος, και για τον σκοπό αυτό θα καλέσω πρώτα στο βήμα την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου, κυρία Θανασία Βαζάκα, για να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κυρία Βαζάκα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθατε. Σας καλωσορίζω με τη σειρά μου και θέλω να σας πω ότι αυτό το ημερολόγιο είναι μια συνέχεια από τα παλαιότερα ημερολόγια του Συλλόγου. Έχει μια παράδοση ο Σύλλογος στην έκδοση συλλεκτικών ημερολογίων, του ημερολογίου του 2017 και του ημερολογίου του 2020. Το 2017 το ημερολόγιο αφορούσε στην Πασχάλιο Σχολή, στον τρόπο δημιουργίας της, στα αρχιτεκτονικά της σχέδια, και το 2020 αφορούσε στη βιβλιοθήκη της Πασχαλίου Σχολής. Να σας δώσω ορισμένα ιστορικά στοιχεία, έτσι, για την χάρη της παρουσίασης και της συζήτησης. Στο Καπέσοβο υπάρχουν δύο κληροδοτήματα. Είναι αυτό των αδερφών Πασχάλη, το οποίο συστήθηκε με την διαθήκη του Παύλου Πασχάλη για τον εαυτό του και για λογαριασμό του αδερφού του Κωνσταντίνου Πασχάλη. Η διαθήκη αυτή έγινε το 1846, συντάχθηκε στη Μόσχα, δημοσιεύθηκε στη Ρωσία, στο εκεί πρωτοδικείο της Ρωσίας, και αφορούσε στη δημιουργία 3 θεάρεστων καταστημάτων, όπως τα έλεγε ο Παύλος Πασχάλης. Ένα από τα καταστήματα αυτά ήταν και η Πασχάλιο Σχολή, γράφοντας στη διαθήκη του ότι επιθυμούσε, αν υπάρχει κάτι αιώνιο σε αυτή τη ζωή, αιωνίως να λειτουργεί και η Πασχάλιο Σχολή. Την είχε ονομάσει Δημόσιο Επιστημονικό Γυμνάσιο, που σημαίνει ότι της έδινε ένα χαρακτήρα ανώτερης βαθμίδας εκπαίδευσης, με τον όρο επιστημονικό, αυτό τουλάχιστον ήταν ο πόθος του, και διέθεσε τα αντίστοιχα χρήματα για να χτιστεί το σχολείο της Πασχαλίου Σχολής. Δεν έμειναν όμως και οι κάτοικοι του Καπεσόβου τότε, οι δημογέροντες, άπραγοι, αλλά συνέστησαν ένα δεύτερο κληροδότημα, αυτό της χριστιανικής κοινότητας Καπεσόβου, προμηθεύοντας τα υλικά, ασβέστη και ξυλική, από τα οποία όσα απέμειναν μετά την ολοκλήρωση της Πασχαλίου του 1861, σχημάτισαν ένα κεφάλαιο από την πώλησή τους, και από τους στόχους αυτού του κεφαλαίου, και το κεφάλαιο ενδεχομένως, χρηματοδοτείται μέχρι σήμερα η κοινότητα του Καπεσόβου. Το κληροδότημα της χριστιανικής κοινότητας ανάγεται στο έτος 1860. Αυτά είναι γενικά πληροφοριακά στοιχεία. Όσο για την βιβλιοθήκη της Πασχαλίου, έχω να σας πω ότι είναι βιβλία με πάρα πολλά θέματα. Είναι χαρακτηριστικό όμως ότι τα θέματα των βιβλίων, τα βιβλία αυτά έχουν γραφτεί από πολύ επιφανείς δασκάλους εκείνης της εποχής και λίγο προγενέστερους. Ένας από αυτούς είναι ο Ευγένιος Βούλγαρης, ο οποίος ήταν και διευθυντής της Μαρουτσέας Σχολής στα Γιάννενα, ο Θεόφιλος Κορυδαλέας, ο Νικηφόρος Θεοτόκης, ο Αθανάσιος Σταγυρίτης. Επίσης υπάρχει και τρίγλωσσο λεξικό στη γρεκική, στην ιταλική και στη γαλλική γλώσσα, το οποίο είχε συνταχθεί από τον Γεώργιο Βενδότη. Στη βιβλιοθήκη της Πασχαλίου ανήκει επίσης και ένα σπάνιο αντίτυπο της Ρήγας του Χάρτα, το οποίο ανακαλύφθηκε πρόσφατα από ψηφιακή έρευνα, το οποίο έχει ένα το Καπέσοβο και ένα η Τράπεζα της Ελλάδος αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, και είναι μια ασπρόμαυρη τυπολογία της χάρτας, ενώ η χάρτα του Ρήγα συνήθως ήταν έγχρωμη. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω για ακόμα μια φορά και να θέσω ένα προβληματισμό για το πώς αντιμετωπιζόταν η παιδεία στα δύσκολα χρόνια εκείνα της τουρκοκρατίας,
πώς συνεχίζεται να αντιμετωπίζεται στην Ελλάδα μέχρι σήμερα. Η προτεραιότητα αυτή των ανθρώπων τότε του 18ου-19ου αιώνα και η πίστη τους ότι η παιδεία ήταν το μέγιστο αγαθό για τους Έλληνες και για τον τόπο, ήταν νομίζω μια κατευθυντήρια γραμμή από την οποία δεν πρέπει και ούτε είναι λογικό να απομακρυνόμαστε. Βέβαια τότε η παιδεία ήταν δημόσια και ίσως αυτό να είναι ένα εναρκτήριο λάκτισμα για ένα περισσότερο προβληματισμό για την εποχή και αυτά που βιώνουμε σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Βαζάκα, για την εισαγωγή, για τα ιστορικά στοιχεία, τα πολύ ενδιαφέροντα που μας δώσατε και για τον προβληματισμό που διατυπώσατε. Κρατάω τη λέξη αιωνιότητα που αναφέρατε και θεωρώ ότι αυτό που θα παρουσιάσουμε σήμερα, το ημερολόγιο το οποίο φιλοτέχνησε και επιμελήθηκε την έκδοσή του η κυρία Βεμελίνα Παπαδοπούλου, που στη συνέχεια θα μας μιλήσει για την εικονογραφία. Είναι πολύ σημαντική αυτή η έκδοση, γιατί ουσιαστικά η μελέτη αυτή, η ψηφιοποίηση και η προσπάθεια της διαφύλαξης και της διάδοσης αυτών των πολύ σημαντικών έγχαρτων μνημείων στην Πασχάλιο Σχολή που μας αναφέρατε, είναι κάτι το οποίο έχει ιδιάζουσα σημασία. Οπότε θα δώσουμε το λόγο στην κυρία Παπαδοπούλου τώρα για την δική της ενακτήρια ομιλία σχετικά με την εικονογραφία. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε απόψε στην ξεχωριστή αυτή εκδήλωση. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία για την διαχείριση του πολιτισμού, μια πρωτοβουλία του Πολιτιστικού Συλλόγου, του Καπεσόβου, του Αλεξινούτσου. Απόψε λοιπόν παρουσιάζουμε για πρώτη φορά στο ευρύ κοινό πρωτόλιο αρχαιακό υλικό με τη μορφή εισηγήσεων, αλλά και του ίδιου του συλλεκτικού φετινού μας ημερολογίου. Η αφορμή για τη δημιουργία του δόθηκε μέσα από μία μουσιολογική έρευνα, η οποία μου ανατέθηκε από το Σύλλογο και αφορούσε τη μετατροπή της Πασχαλίου Σχολής σε σύγχρονο μουσείο. Η επιστήμη μου, η μουσιολογία, θεωρείται ως μια μηχανή του χρόνου και ο μουσιολόγος είναι ο διαχειριστής. Καθώς λοιπόν ξεκίνησε η διαδικασία διαχείρισης της πολιτιστικής αυτής κληρονομιάς και καθώς καταγράφονταν όλα τα στοιχεία, τεκμηριώνονταν και ταξινομούνταν σε αντίστοιχες ενότητες, ο χρόνος άρχισε να ξεδιπλώνεται αντίστροφα, έως ότου στην τελευταία ενότητα των βιβλίων της Πασχαλίου εμφανίστηκαν και τα συγκεκριμένα εικονογραφημένα σχολικά βιβλία. Ευθύς εντυπωσιάστηκα με τις εικονογραφήσεις τους, ενώ ταυτόχρονα μου γεννήθηκαν πολλά ερωτήματα. Ερωτήματα που, ερευνώντας περαιτέρω, μου έδωσαν και πολλές ενδιαφέρουσες απαντήσεις. Αυτές λοιπόν θα μοιραστώ απόψε μαζί σας εν είδη προλόγου και πριν τις κύριες εισηγήσεις των δύο εξαιρετικών καθηγητών που ακολουθούν. Ο δημιουργός των βιβλίων αυτών, λοιπόν, ονομάζεται Φρίντριχ Τζάστιν Πετρούχ και ήταν Γερμανός μεγαλοεκδότης και φίλος των τεχνών. Η συλλογή αριθμεί 12 τόμους με συνολικά 1.185 εικονογραφήσεις, ένα ασύλληπτο νούμερο, και 600 συντελεστές, δηλαδή κειμενογράφους αλλά και εικονογράφους. Εκδόθηκε μάλιστα το 1790. Τα σχέδια των βιβλίων αυτών είναι εξαιρετικά δημοφιλή ακόμα και σήμερα, όπως μπορεί κανείς πολύ εύκολα να διαπιστώσει κάνοντας μια αναζήτηση στο διαδίκτυο. Στο σημείο αυτό όμως, ας κάνουμε μερικές διευκρινήσεις για την τέχνη της εικονογράφησης. Οι δημιουργίες του ανθρώπου φαίνεται ότι αρχίζουν να εξελίσσονται από το 30.000 π.Χ. και μετά. Ο άνθρωπος, εκτός από την κατασκευή εργαλείων και καταφυγίων, αρχίζει να αναπαριστά, κυρίως μέσω από τη ζωγραφική, φιγούρες ανθρώπων, ζώων, αλλά και γεωμετρικά σχήματα. Σε αυτή την περίοδο χρονολογούνται και οι περισσότερες βραχογραφίες που εντοπίστηκαν σε σπήλαια της Βόρειας Ισπανίας και της Νότιας και Κεντρικής Γαλλίας. Οι βραχογραφίες δεν είναι μόνο από τα πρώτα ίχνη τέχνης, αλλά στην ουσία και η αρχή της εικονογράφησης. Αν και οι εικονογραφήσεις ξεκίνησαν πολύ νωρίς, όπως μόλις είπαμε στην ιστορία της ανθρώπινης εικαστικής έκφρασης, ωστόσο η πρώτη καθαρά παιδική εικονογράφηση δημιουργήθηκε μόλις το 1658 με τίτλο Orbis Pictus. Οι εικονογραφήσεις αρχικά λειτουργήσαν μόνο διακοσμητικά, δηλαδή συνοδεύανε τα κείμενα. Η εφεύρεση της τυπογραφίας όμως, το 15ο αιώνα, επέτρεψε ουσιαστικά να ενσωματωθούν στα βιβλία.
Το εικονογραφημένο βιβλίο, σαν ένα συνειδητά δεμένο και λειτουργικό σύνολο, εντοπίζεται πριν μόλις 130 χρόνια, όταν ο καλλιτέχνης και εικονογράφος Ράντολφ Κάνταλκοτ για πρώτη φορά εξυψώνει την εικόνα σε όχημα αφήγησης αντί για απλό διακοσμητικό στοιχείο κειμένου. Η εικονογράφηση πλέον θεωρείται τέχνη και όχι τεχνική και έχει ακολουθήσει και έχει εμπνευστεί από τα διάφορα κινήματα τέχνης, τα έχει επηρεάσει και η ίδια και φυσικά διδάσκεται σε ακαδημαϊκό επίπεδο. Έχει δύο βασικές διαφορές με την τέχνη. Η πρώτη είναι ο τρόπος με τον οποίο δημιουργείται, καθώς είναι σε αγαστή συνεργασία πάντα με κάποιο κείμενο, και το γεγονός αυτό φυσικά περιορίζει την απόλυτη ελευθερία έκφρασης του αιτιατού, όπως δεν συμβαίνει με την τέχνη. Η δεύτερη διαφορά αφορά τη διαδικασία παραγωγής. Τώρα, ως νέο ακαδημαϊκό πεδίο, δείχνει μεγάλο ενδιαφέρον για την ιστορική εξέλιξη του αντικειμένου του, όπως κανείς τα περίμενε, και τις συνιστώσεις και σίγουρα οι εικονογραφίες των βιβλίων του Μπετρούχ, που σήμερα παρουσιάζουμε, έχουν γίνει θέματα ακαδημαϊκών διαλέξεων, αλλά και εργασιών. Επιστρέφοντας τώρα στις εικονογραφίες της παιδικής εικονολογίας, το πρώτο πράγμα που παρατηρεί κανείς είναι η θεματολογία. Υπάρχουν μέσα πληροφορίες για ζώα, φυτά, φυσικά φαινόμενα και άλλα που υποδεικνύουν έναν μάλλον εγκυκλοπαιδικό χαρακτήρα. Η θεματολογία αυτή εξηγείται καταρχήν από το πλαίσιο της εποχής εκείνης. Μιας εποχής που τα ταξίδια στην Αμερική και σε χώρες μακρινές δίνουν πολλές πληροφορίες για νέα είδη ζώων και φυτών. Ειδικά γνωρίζουμε ότι η βοτανολογία ανθεί ως επιστήμη και πάρα πολλοί καλλιτέχνες, αλλά και οι ίδιοι ακόμα οι βοτανολόγοι, αναλαμβάνουν αυτή τη ρεαλιστική, σχεδόν φωτογραφική αναπαράσταση των ειδών. Παράλληλα, γνωρίζουμε πως πριν το 16ο αιώνα, το 50% των βιβλίων είχαν θρησκευτικό προσανατολισμό. Ενώ το 1790, το έτος στο οποίο βρισκόμαστε εμείς στην έκδοση, το ποσοστό αυτό, λόγω των γενικών ειδικών ενδιαφερόντων, πέφτει στο 10%. Έτσι λοιπόν τα πιο δημοφιλή βιβλία εκείνης της εποχής ήταν τα άλμανακ, ένα είδος ημερολογίων, και τα επιστημονικά. Μία ακόμα εξήγηση αφορά την ιδιοσυγκρασία του ίδιου του εκδότη των βιβλίων της Πασχαλίου. Ζώντας σε μια εποχή που τα βιβλία ήταν είδος πολυτελείας για τον απλό λαό και οι βιβλιοθήκες ο μόνος τρόπος για να έχουν πρόσβαση σε αυτά, άρα και στις εξελίξεις της εποχής τους και τα νέα από όλο τον κόσμο, ο ίδιος συνήθιζε να δωρίζει βιβλία και συλλογές σε βιβλιοθήκες. Ο Μπετρούχ ανέπτυσε τις παιδαγωγικές του απόψεις παράλληλα με τις κοινωνιολογικές του θέσεις και υποστήριζε πως τα βιβλία του έπρεπε να φτάσουν παντού, όχι μόνο στις βιβλιοθήκες της χώρας του και τις μεγάλες πόλεις, αλλά ειδικά στις μικρές βιβλιοθήκες των μικρών χωρών της Ευρώπης, οπουδήποτε η γνώση ήταν δυσπρόσιτη στις λιγότερο προνομιούχες κοινωνικές τάξεις. Αυτό εξηγεί και τη δωρεά των τόμων στη βιβλιοθήκη ενός μικρού χωριού της Υπήρου στην Ελλάδα. Συνεχίζοντας τη μικρή μου έρευνα, απαντήθηκε και ο λόγος που το βιβλίο ήταν δίγλωσσο. Η αρχική του γλώσσα ήταν τα γερμανικά. Πριν την εποχή της έκδοσής του, γνωρίζουμε ότι όλα τα βιβλία είχαν ως επίσημη γλώσσα τα λατινικά. Μετά όμως αντικαταστάθηκαν από τα γαλλικά. Έτσι η μετάφρασή του έγινε και στα ελληνικά και στα γαλλικά. Μία ακόμα απορία που μου δημιουργήθηκε είχε να κάνει με τον τρόπο σχεδίασης, όσο και με το γεγονός πως δεν αναφέρεται πουθενά ο εικονογράφος. Όσο αφορά τα σχέδια, λοιπόν, αυτά είναι λεπτομερή, σχεδόν φωτογραφικά, σαν να μην απευθύνονται σε παιδιά. Γνωρίζοντας πως εκείνη την εποχή τα σχέδια στα βιβλία προκύπταν από χαλκογραφίες, καταλαβαίνουμε τα χαρακτικά μοτίβα σχεδίασης των βιβλίων. Η ρεαλιστικότητα εξηγείται και αυτή από το γενικό εγκυκλοπαιδικό πλαίσιο. Επί της ουσίας, ο εικονογράφος στόχευε περισσότερο στη μεταφορά πραγματικής εικόνας παρά στο να δημιουργήσει άλλες αφαιρετικές ενδεχομένως απεικονίσεις. Γεγονός που φανερώνει με τη σειρά του πως δεν διαχώριζε τον μεγάλο από το μικρό αναγνώστη. Αυτή η προσπάθεια φωτογραφικής απεικόνησης δημιούργησε την εποχή εκείνη εικονογράφους ρεπόρτερ που αναλάμβαναν να οπτικοποιήσουν νέα γνώση, να γυρίσουν και να πούν τι ήταν αυτό που είδαν σε τόπους μακρινούς. Γι' αυτό και υπάρχουν άπειρα σχέδια, κυρίως βοτανολογίας, τα οποία είναι εικαστικά ανυπόγραφα. Σαν μια φασόν σχεδιαστική, που ακριβώς επειδή είχε επιτελικό χαρακτήρα, δεν αναγνωρίζονταν την εποχή εκείνη ως τέχνη. Ολοκληρώνοντας το σημείο αυτό, δεν θα μπορούσα να μην κάνω μια αναφορά και στην ελληνική πραγματικότητα, όπου από το 1860 ως το 1960 καταγράφονται 15 καλλιτέχνες να εικονογραφούν τα ελληνικά σχολικά βιβλία. Οι καλλιτέχνες, όσο και οι συγγραφείς, μιας και όπως ήδη
είπαμε πάνε αναγκαστικά χέρι-χέρι, συνέβαλαν στη σύνταξη των βιβλίων με τη θέλησή τους σε μια περιπέτεια που δεν μοιάζει πολύ με τη λογοτεχνική ή καλλιτεχνική αποκλειστικά πρόθεση. Μια διαδικασία που όμως άφησαν εξίτηλες μνήμες και κορυφαίες εικόνες όπως αυτές των αναγνωστικών του Γραμματόπουλου. Ποιος δεν γνωρίζει την Άννα, τη Λόλα, την Έλλη και το Μίμη και ποιος δεν νιώθει ζεστασιά από τις οικίες εικόνες τους. Με πόσο απαλό τρόπο ο καλλιτέχνης απέδωσε τις μορφές αυτές απευθυνόμενος σε μικρές ψυχές. Σαν να στρογγύλεψε τα χρώματα γύρω από τα πινέλα του για να σιγουρευτεί πως είναι εφάμιλα του συναισθήματος που ο ίδιος νιώθει, που όλοι νιώθουμε απέναντι σε ένα παιδί. Αυτή η αντανάκλαση ζωντανεύει κάθε φορά που ερχόμαστε σε επαφή με αυτές τις εικόνες, ενεργοποιώντας μέσα από το συναίσθημα τη γλυκιά μνήμη. Ελπίζουμε οι εικονογραφήσεις αλλά και τα κείμενα των βιβλίων της Πασχαλίου που γίναν ημερολόγιο να σας πλοηγήσουν όχι μόνο μπροστά αλλά και πίσω στο χρόνο, ενεργοποιώντας αναμνήσεις που συνδέονται με τα πιο όμορφα χρόνια, τα σχολικά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Παπαδοπούλου. Όχημα αφήγησης, λοιπόν, ο τόμος αυτός, με καλλιτεχνικές, παιδαγωγικές, κοινωνιολογικές διαστάσεις. Επομένως, ο επόμενος ομιλητής μας, ο κύριος Δαλκαβούκης, ο οποίος είναι καθηγητής στο Τμήμα Ιστορίας και Εθνολογίας του Δημοκριτείου Πανεπιστημίου Θράκης, έχει το λόγο για να μας πει και εκείνος πώς είδε αυτό το ημερολόγιο. Καλησπέρα σας, λοιπόν. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθαμε όλοι εδώ για να παρουσιάσουμε ένα ακόμα εξαιρετικό ημερολόγιο από τον Σύλλογο του Καπεσόβου. Τα κρατάω όλα και νομίζω ότι είναι συλλεκτικά τα ημερολόγια αυτά. Τούτο εδώ έχει μια ιδιομορφία, γιατί για πρώτη φορά αξιοποιεί και μας κοινοποιεί υλικό από αυτό που χρόνια ακούμε ότι υπάρχει στη βιβλιοθήκη της Πασχαλίου Σχολής, αλλά δεν είχαμε, εγώ τουλάχιστον που είμαι παρά έξω από το Σύλλογο, δεν είχα δει. Και αυτή τη φορά είπα μάλιστα στην Αθανασία, λέω, πού το βρήκατε αυτό το διαμαντάκι? Και μου λέει, έχει διαμαντάκια η βιβλιοθήκη εκεί, να δεις, μου λέει, ένα σωρό. Τη ζήτησα λοιπόν να μου στείλει, και θα αρχίσω με αυτό, έναν κατάλογο με τα βιβλία. Μου έστειλε πράγματι έναν κατάλογο, ο οποίος είναι αξιοπρόσεκτος και θα καταλάβετε γιατί. Αριθμεί συνολικά 94 βιβλία. Δεν υπάρχει εδώ η χάρτα σε αυτόν τον κατάλογο. Υποθέτω ότι για λόγους ευνόητους, επειδή είναι εξαιρετικά σπάνιο βιβλίο. Έκανα μία έτσι πρόχειρη ανάλυση αυτών των 94 τίτλων και θα εκπλαγείτε. Το μεγαλύτερο κομμάτι, τα 75 από τα 94 αυτά βιβλία, έχουν εκδοθεί στις αρχές του 19ου αιώνα, δηλαδή από το 1801 μέχρι και το 1830, τα πιο πολλά. Υπάρχουν και πιο μετά και στη δεκαετία του 40 ελάχιστα. 11 από αυτά έχουν εκδοθεί το 18ο αιώνα, δηλαδή πριν το 1800. Και υπάρχει και ένα, αν δεν είναι λάθος η μεταγραφή, που είναι του 17ου αιώνα, του 1620 κάτι, αν θυμάμαι καλά. 2 από αυτά είναι στις αρχές του 20ου αιώνα και υπάρχουν και 5 βιβλία στα οποία στην καταχώρηση δεν υπάρχει χρονολογία. Έχει ενδιαφέρον αυτό, γιατί δείχνει ακριβώς και το πλαίσιο αυτό που έχουμε πει πολλές φορές, ότι ο 19ος αιώνας είναι ο κρίσιμος αιώνας του νεοελληνικού, της εφαρμογής του νεοελληνικού διαφωτισμού στην ελληνική, στην υποδιεκδίκηση από το ελληνικό κράτος περιφέρεια. Είναι και η προεπαναστατική και η μετεπαναστατική περίοδος και έχει ενδιαφέρον το ότι αυτό επιβεβαιώνεται από μια περιφερειακή σχολική βιβλιοθήκη. Τώρα, αυτό που σας είπε η Μελίνα είναι πολύ σημαντικό. Μόνο 23 από τα 94 είναι εκκλησιαστικά βιβλία. Θα περίμενε κανείς να είναι περισσότερα, αλλά υπάρχει αυτό το κλίμα, το κοσμικό, της εκκοσμίκευσης, που είναι μήνυμα του διαφωτισμού στην Ευρώπη, παρότι στην ελληνική περίπτωση τουλάχιστον
η Εκκλησία υπήρξε σημαντικός φορέας διαφωτισμού. Τη μερίδα του λέοντος έχουν τα φιλολογικά βιβλία. Είναι 33 οι τίτλοι τους. Μεταξύ αυτών είναι αρχαίοι συγγραφείς, Πλούταρχος, Ηρόδοτος, Τραγική, ο Εσχύλος, ο Σοφοκλής, ο Ευρυπίδης, πάρα πολλά τέτοια βιβλία. Υπάρχουν όμως και γραμματικές της ελληνικής γλώσσας και σχολιασμοί επί των έργων αυτών, και υπάρχει και φιλολογική εγκυκλοπαίδεια που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Σε αυτά τα 33 βάζω και τους 5 διπλούς τόμους της εικονολογίας παιδικής που μας παρουσίασε πάρα πολύ ωραία η Μελίνα. Είναι διπλή, δεν ξέρω αν είναι διπλή οι τόμοι ή τους έχουν υπολογίσει στην καταγραφή διπλούς. Έχει ενδιαφέρον γιατί αυτή η εικονολογία, η οποία στα ελληνικά εκδόθηκε μεταξύ 1810 και 1812, 1790 είναι η γερμανική έκδοση, από τους αδελφούς, πώς τους λένε, Μανουήλ και Κυριάκο Καπετανάκη στη Βιέννη. Σε γλώσσα, λέει, κοινή ελληνική, στην κοινή ελληνική διάλεκτο. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον η γλώσσα που χρησιμοποιείται στη μετάφραση αυτού του βιβλίου. Σας θυμίζω ότι το 1811 δεν ήταν τίποτε λιμένο ως προς το ποια είναι η ελληνική γλώσσα και υπήρχε πολύ μεγάλη συζήτηση για το αν θα είναι η νεοελληνική και ποια είναι η νεοελληνική, αν θα είναι η αρχαΐζουσα. Υπήρχε και η παρέμβαση του Κοραή που ήθελε να τα στρογγυλέψει τα πράγματα. Είναι πολύ μεγάλη η σημασία δηλαδή της έκδοσης αυτού του συγκεκριμένου συγγράμματος στην κοινή ελληνική διάλεκτο. Έψαξα λιγάκι και θα το δείτε και στο ημερολόγιο. Από τους 12 τόμους υπάρχουν οι 10 στα ελληνικά. Δεν μπορώ να βρω τους άλλους 2. Ίσως, ίσως έχει γίνει σύμπτυξη των 12 αρχικών τόμων σε 10. Ακόμα και στο αποθετήριο Ελληνομνήμων που το έψαξα, οι 10 είναι ψηφιοποιημένοι. Και μπορείτε να μπείτε, έχουμε το URL εκεί, το link στην εισαγωγή, μπορείτε να μπείτε να τα κατεβάσετε. Αυτά είναι ψηφιοποιημένα βιβλία και έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να πάρετε δηλαδή μια αφετηρία από το ημερολόγιο για να τα δείτε στην πιο έτσι αναλυτική εκδοχή τους. Συνεχίζω λίγο ακόμα με τα βιβλία. Υπάρχουν 11 λεξικά στη σχολική βιβλιοθήκη. 11 λεξικά εξαιρετικά. Το πιο σημαντικό από αυτά και το πιο έτσι εντυπωσιακό είναι αυτό του 17ου αιώνα, το οποίο περιέχει λέξεις σε 11 γλώσσες. Σας το διαβάζω στο λατινικό του τίτλο. Dictionarium undecim linguarum, 1627. Μου κάνει εντύπωση βέβαια που δεν υπάρχει το περίφημο τετράγλωσσο λεξικό του Γεωργίου. Ναι, 47. Ωραία. Πάντως είναι του 17ου σίγουρα. Μου κάνει εντύπωση που δεν υπάρχει ένα αντίτυπο του λεξικού του Γεωργίου Κωνσταντίνου. Το περίφημο τετράγλωσσο λεξικό. Ο Γεώργιος Κωνσταντίνου θεωρείται καπεσοβίτης ή τουλάχιστον έχει ταξινομηθεί στην ηπειρωτική λογιοσύνη ως καπεσοβίτης. Και αυτό είναι ψηφιοποιημένο. Δηλαδή μπορείτε να μπείτε να το γκουγκλάρετε και να το κατεβάσετε. Έχει 8 βιβλία, 8 τίτλους γεωγραφίας και φυσικής. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό για την εποχή και μάλιστα έναν τόμο φυσικής πειραματικής από τους πιο γνωστούς, σας το διαβάζω, Κωνσταντίνου Βαρδαλαχού του Αιγυπτίου, φυσική πειραματική περιεκτική των νεωτέρων εφευρέσεων. Βιέννη, 1812. Εξαιρετικό βιβλίο. Φανταστείτε ότι η φυσική πειραματική αυτή την εποχή είναι σαν να λέμε διαστημική σήμερα με σημερινούς, αστροφυσική με σημερινούς όρους. Έτσι, και υπάρχει αυτό το βιβλίο στην βιβλιοθήκη του
Καπεσόβου. Υπάρχουν 11 βιβλία, 11 τίτλοι για την ιστορία της αρχαίας Ελλάδος, μεταφρασμένοι οι περισσότεροι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και δημιουργεί ένα ζήτημα ως προς το, ξέρετε, τη γνωστή ιστορία, αν ήταν απαγορευμένα τα γράμματα επί τουρκοκρατίας, όπως λέμε. Τι απαγορευμένα? Εδώ συζητάνε, έρχονται βιβλία και οι μαθητές διδάσκονται και διαβάζουν μια σειρά από πράγματα που αφορούν το εθνοτικό τους και το εθνικό τους μεταγενέστερα παρελθόν. Έτσι, μάλλον πρέπει να αναθεωρήσουμε σημαντικά αυτή την υπόθεση περί της απαγόρευσης των γραμμάτων και τα ρέστα. Μάλιστα, στο λεξικό του Γεωργίου Κωνσταντίνου υπάρχει αναλυτικός κατάλογος στα τέλη του 18ου αιώνα με όλα τα σχολεία που λειτουργούν στον υπό Οθωμανική κυριαρχία ελληνικό χώρο. Έτσι, έχει ενδιαφέρον και αυτό. Μένω σε ένα ακόμα βιβλίο που εγώ τα έχω βάλει στην γενικότερη φιλοσοφία, ας το πούμε, είναι 8 τίτλοι. Πρόκειται για το περίφημο βιβλίο Καίσαρος Βεκαρίου, έτσι είναι καταχωρημένο, περί αμαρτημάτων και ποινών, εν Παρισίης 1802. Δεν ξέρω αν σας θυμίζει κάτι. Πρόκειται για το περίφημο βιβλίο περί εγκλημάτων και ποινών του Τσέζαρε Μπεκαρία, από τα πιο εμβληματικά βιβλία του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, αυτό το οποίο έφερε επανάσταση ως προς τον τρόπο απονομής της ποινής και τη συσχέτιση της παράβασης με την ποινή. Ίσως θα θυμάστε οι φιλολογούντες ότι αυτά έχουν τεθεί από τον Πλάτωνα στον περίφημο διάλογο με τον, με τον Πρωταγόρα. Ο Πρωταγόρας είναι ο πρώτος που θέτει το ζήτημα ότι ο στόχος της ποινής δεν είναι η εξόντωση του παραβάτη, αλλά ο φρονηματισμός του ίδιου και όσων παρακολουθούν τη διαδικασία κτλ. Ο Μπεκαρία αυτό το πράγμα το επεκτείνει και κάνει μια εξαιρετική πραγματεία για αυτό το ζήτημα στο 18ο αιώνα. Αυτό είναι το προφίλ της βιβλιοθήκης και εμένα αυτό που με προβληματίζει και θα ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας με αφορμή το ότι ένα από τα εξαιρετικά διαμάντια αυτής της βιβλιοθήκης σήμερα το έχουμε στα χέρια μας ή ένα τμήμα του τέλος πάντων ως ημερολόγιο. Αυτό που με προβληματίζει είναι πώς μπορούμε να συλλάβουμε σήμερα 200 χρόνια μετά αυτή τη διαδικασία όπως την βίωναν οι άνθρωποι. Ζούμε σε μια εξαιρετικά φλίαρη εποχή όπου μπορούμε να δημοσιεύουμε σχεδόν οτιδήποτε, ειδικά τώρα με τα κοινωνικά δίκτυα, ακόμα και να τυπώνουμε οτιδήποτε μπορούμε. Κατακλυζόμαστε από εικόνες, από φωτογραφίες, από οτιδήποτε, σε σημείο που μερικές φορές δεν μπορούμε να απολαύσουμε αυτό που φωτογραφίζουμε, ακριβώς γιατί το φωτογραφίζουμε για να το απολαύσουμε διαμεσολαβημένο από την εικόνα. Στην ιστορία λέμε, στην ιστορική επιστήμη λέμε ότι ο ιστορικός πρέπει να έχει το χάρισμα της συμπάθειας. Αυτό σημαίνει να μπορεί να μπει και να κρίνει τα πράγματα με τις συνθήκες που τα βίωσαν οι άνθρωποι τους οποίους μελετά. Πρέπει λοιπόν να μπούμε στην κατάσταση στην οποία οι νεαροί Ζαγορίσκοι βρίσκονταν από τη δεκαετία του 1860 και μετά, όταν ιδρύθηκε το σχολείο στο Καπέσοβο, και έρχονταν σε επαφή με αυτά τα βιβλία. Οι εικόνες, η πρόσληψη εικόνων ήταν εξαιρετικά περιορισμένη και βασίζονταν μόνο στα βιβλία του σχολείου ή ενδεχομένως οι πιο πλούσιες οικογένειες θα είχαν και ιδιωτικές βιβλιοθήκες. Αλλά φανταστείτε αυτά τα παιδιά που βλέπανε για πρώτη φορά Καμήλα, για πρώτη φορά Πυθίκους, για πρώτη φορά Ηφαίστειο,
για πρώτη φορά όλες αυτές οι εικόνες, οι οποίες έχουν αυτή την εκπληκτική σύνδεση του κειμένου, ελληνικού και γαλλικού, όπως μας εξήγησε η Μελίνα, και της εικόνας. Υποθέτω ότι εδώ ακριβώς βρίσκεται μια διπλή διαδικασία. Από τη μια μεριά καλλιεργούνταν η φαντασία των παιδιών και δεν ήταν μόνο οι εικόνες, ήταν και οι αφηγήσεις των ξενιτεμένων. Οι Καπεσοβίτες είχαν δει Πυθίκους και Καμήλες του Κάιρο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είχαν δει, άρα υπήρχε η αφήγηση αυτών των παράξενων ζώων στο Καπέσοβο. Τώρα όμως τα παιδιά είχαν και την εικόνα μαζί, διαβάζοντας την εικονολογία παιδική κτλ. Και υποθέτω ότι η φαντασία όχι μόνο καλλιεργούνταν, αλλά και ανατροφοδοτούνταν η επιθυμία να τα δουν από κοντά. Κοιτάξτε δηλαδή πως ένα παιδικό βιβλίο, ένα βιβλίο με παιδική εικονογράφηση μπορεί να γίνει ένα κίνητρο για να αναπαραχθεί η διαδικασία της μετικεσίας έτσι όπως την ξέρουμε και την έχουμε δει στο Ζαγόρι. Θέλω να κλείσω με ένα σχόλιο μόνο, ότι η εικόνα είναι πάντοτε ένα ερέθισμα για τη φαντασία. Έχουμε κάνει 2 λάθη νομίζω στη συγχρονία τώρα, για να ξαναγυρίσω. Το πρώτο είναι ότι βομβαρδιζόμαστε από εικόνες και αυτό αντί να τροφοδοτήσει τη φαντασία πολύ συχνά την εγκλωβίζει και την περιορίζει, και κατά δεύτερον έχουμε αφήσει αυτή την καλλιέργεια της φαντασίας στους επαγγελματίες διαμεσολαβητές. Θα μου πείτε, ο Μπερτούχ δεν ήταν επαγγελματίας? Κοιτάξτε πόσο συνετά εικονογραφείται ένα παιδικό βιβλίο. Πόσο συνετά, κατά την άποψή μου, δεν ξέρω, θα μας τα πούν εδώ οι παιδαγωγοί περισσότερο καλά αυτά, πόσο συνετά δίνεται το ερέθισμα για τη φαντασία, χωρίς να εγκλωβίζεται η παιδική ψυχή. Αντίθετα, να ανατροφοδοτείται. Σήμερα αυτοί οι επαγγελματίες μας δεσμεύουν και είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους δεν έχω κοινωνικά δίκτυα. Δεν συμμετέχω σε αυτή τη διαδικασία. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Ταλκαβούκη για τα πολύ σημαντικά στοιχεία που μας επεσήμανε και φυσικά για τον προβληματισμό. Να πούμε ότι θα υπάρξει και χρόνο στο τέλος, αν θέλετε να διατυπώσετε κάποια άποψη, κάποιες ερωτήσεις. Ευχαριστούμε επίσης και για την πλοήγηση στο θησαυρό που έχει η Πασχάλιο Σχολή. Και θα δώσουμε το λόγο τώρα στον κύριο Χρήστο Παπακώστα, ο οποίος είναι αναπληρωτής καθηγητής στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης εδώ στο Πανεπιστήμιο Ελλήνων. Καλησπέρα και από μένα. Πραγματικά θερμές ευχαριστίες στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Καπεσόβου Αλέξανδρος Σνούτσος για την πρόσκληση. Και ναι, διδάσκω σε παιδαγωγικό τμήμα, αλλά δεν είμαι παιδαγωγός. Αλέξιος. Αλέξιος, ναι. Ναι. Αλέξης. Οπότε, αλλά θα μιλήσω σύμφωνα με το δικό μου το γνωστικό αντικείμενο, τη λαογραφία και τον χορό. Αλλά δεν έχουμε συνεννοηθεί με τον Βασίλη. Τα τελευταία λόγια που είπε είναι το καλύτερο γεφύρι με αυτά που προτίθεμαι να πω. Περί συμπάθειας, το πώς βλέπουμε τις εικόνες και ποια είναι ενδεχομένως η στοχοθεσία ενός παιδικού βιβλίου. Και βέβαια να πούμε ότι η επιτυχία της εισήγησης του Βασίλη οφείλεται στο ότι τα γυαλιά είναι δικά μου. Το σημάδουμε αυτό. Έτσι, μπράβο. Στην κατακλείδα λοιπόν του ημερολογίου αναφέρεται εμφατικά ανάμεσα σε άλλα. Και πας άλλος φρόνιμος παιδαγωγός μας συμβουλεύουν ότι προς τους παιδας διδασκαλία θα πρέπει καταρχάς να γίνεται δια της οράσεως. Προβάλλεται δηλαδή πάρα πολύ άμεσα η στοχοθεσία της έκδοσης του συγγράμματος, εικονολογία παιδική και η χρήση του ως εποπτικού μέσου. Άρα ένας όρος που
αναδεικνύεται έτσι ως πολύ βασικός είναι η εποπτεία. Ο όρος εποπτεία σημαίνει την παράσταση, την εικόνα κάποιου αντικειμένου που μας δημιουργείται από την παρατήρηση και από την οπτική αντίληψη. Δηλαδή, οι νοητικές ή πνευματικές εικόνες του ατόμου με τις οποίες αισθητικοποιούνται οι αφηρημένες έννοιες. Άλλοτε οι παραστάσεις ασκούν πρωτογενή λειτουργία και άλλοτε δευτερογενή λειτουργία. Αποτελούν ένα βασικό δομικό στοιχείο της συνείδησης του ατόμου και μαζί με τα συναισθήματα εκφράζουν κύρια στοιχεία τόσο της συνείδησης όσο και άλλων πνευματικών διεργασιών. Από φιλοσοφική άποψη, εποπτεία ονομάζεται η άμεση αντίληψη φυσικών ή ψυχικών φαινομένων. Ωστόσο, το περιεχόμενο της έννοιας της εποπτείας δεν ταυτίζεται επακριβώς με το αντίστοιχο της έννοιας της αντίληψης. Οι δύο έννοιες παρουσιάζουν μεγάλη ομοιότητα, όμως έχουν και διαφορές και σημαντικές διαφορές. Η εποπτεία κατέχει από τη φύση της τη θέση μεταξύ του εγώ και του φυσικού αντικειμένου, όπως ακριβώς συμβαίνει και με την αντίληψη, αλλά ο ρόλος της εποπτείας εντός αυτής της σχέσης είναι διαφορετικός. Αποστολή της αντίληψης είναι η γνώση του φυσικού αντικειμένου και όχι η λήψη θέσεων έναντι αυτής της γνώσης. Αντίθετα, ο ρόλος της εποπτείας δεν συνίσταται μόνο στον καθορισμό του φυσικού αντικειμένου, πως μοιάζει, αλλά στον καθορισμό της στάσης απέναντι σε αυτό. Από παιδαγωγική και ψυχολογική άποψη, ο όρος έχει ευρύτερη έννοια. Η εποπτική εικόνα θεωρείται όχι μόνο εκείνη που μας δημιουργείται από την οπτική αντίληψη, αλλά και από την ακοή και την αφή, δηλαδή με τη συνέργεια όλων των αισθήσεών μας. Επίσης, ο όρος χρησιμοποιείται για να δηλώσει την αντίληψη που σχηματίζει το άτομο για συγκεκριμένα πράγματα ή γεγονότα. Η αντίληψη ενός γεγονότος δημιουργείται από την επεξεργασία πολλών πληροφοριών, οι οποίες μπορεί από πρώτη άποψη να φαίνονται μεμονωμένες και ασύνδετες, αλλά στην πραγματικότητα συσχετίζονται και συνδυάζονται μεταξύ τους. Αυτές οι υποπτίες που δημιουργούνται από αντικείμενα ή φαινόμενα, τα οποία επιδρούν άμεσες αισθήσεις, είναι λεγόμενες άμεσες ή εμπειρικές. Όμως, εκτός από τις άμεσες, στην παιδαγωγική επιστήμη έχουμε και τις έμεσες ή πνευματικές εποπτείες, οι οποίες δημιουργούνται, προσέξτε, από τη διδασκαλία ή τη μελέτη για τα αντικείμενα ή τα φαινόμενα, για τα οποία δεν έχουμε άμεση αντίληψη, επειδή απέχουμε τοπικά και χρονικά από αυτό. Νομίζω ότι αυτό κάνει αυτό το σύγκριμα. Επιπροσθέτως, η εποπτεία θεμελιώνεται σε μια δυναμική διαδικασία, σε αυτό που είπε και ο Βασίλης πριν, με διτή σημασία. Φανερώνει τόσο τη θεώρηση, την υπόπτευση του αντικειμένου, όσο και το αποτέλεσμα αυτής της θεώρησης. Άρα λοιπόν, ως εποπτεία δεν νοούμε μόνο ένα είδος θέασης των πραγμάτων, η οποία σχετίζεται άμεσα με την αισθητηριακή οπτική αντίληψη, αλλά μια θέαση η οποία μας επιτρέπει να σχηματίσουμε συνολική εικόνα για ένα αντικείμενο ή ένα πράγμα, αλλά και των σχετικών συναρτήσεων σχετικά με αυτό, ώστε να οδηγηθούμε τελικά στην εποπτεία και μια θέαση ενός κόσμου και στη συγκρότηση μιας κοσμοθεωρίας. Θα μου πείτε, προκύπτουν όλα αυτά από το ημερολόγιο και από το σημαντικό υλικό. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο, σε σχέση με την κοσμοθεωρία, πώς μπορεί ένα παιδί στο 18ο αιώνα από το Καπέσοβο, θα ήθελα να του κάνει την εικόνα, μπορεί να αντιληφθεί το απόσπασμα που θα διαβάσει η Κατερίνα τώρα, που αφορά την καταστροφή μιας πόλης από τη λάβα του Βεζούβιου. Εικόνα 2. Έποψη στη Torre del Greco. Η παραθαλάσσιος πόλης Torre del Greco, η παρά τους πρόποδας του Βεσουβίου, κειμένη, κατεδαφίστη το πλείστον μέρος υπό της τελευταίας και μεγάλης εκροής της λάβας ή της συνέβη το 1794. Επί της ανωτέρας πρώτης εικόνος φαίνεται πως ούτως ο πυρώδης ποταμός της λάβας εξεπήδησε και κατέρευσεν από τας πλευράς του βουνού. Επί δε της παρούσης επόψεως παριστάνονται τα μελανά αυτού ίχνη, η πυρώδης καταρροή στην πόλην και η εστιν θάλασσα εκβολέ ή της κατέπαυσε την περαιτέρω αυτού βλάβη. Ένα μέρος της πόλεως έμενε αυλαβές, πλην με το λίγων καιρών θα κτιστώσουν πάλι νέα οικοδομέ επί της λάβας. Τόσον τολμηρός γίνεται ο άνθρωπος εις τους μεγάλους κινδύνους και τόσον ο λίγον τον εκπλήττει η προαπελθούσα ζημιά, ώστε τολμά να λάβει και δευτέραν πήραν του αυτού κινδύνου. Εγώ έμεινα πάρα πολύ στην τελευταία πρόταση
καταστρέφεται ένα σύμπαν, ένας κόσμος πραγματικός σε μια πόλη, τώρα Del Greco, κάπου στην Ιταλία, αλλά αυτό που έρχεται από το κείμενο, χωρίς νομίζω, όπως το αντιλαμβάνουμε, κανένας είδους διδακτισμό, να πει ότι να δώσει ένα αισιόδοξο μήνυμα και να δώσει και στους μαθητές μια νέα προοπτική, μια νέα προοπτική για τη ζωή. Για τους παραπάνω λόγους, έτσι όπως προσπάθησα να παρουσιάσω έτσι συνοπτικά, θα χαρακτήριζα την εικονολογική παιδική ως ένα σύγγραμμα καινοτόμου. Όχι απλά και μόνο για τη χρονολογία της έκδοσης του, αλλά γιατί ανοίγει πολύ νωρίς τη συζήτηση σχετικά με την αξία της εικόνας και του υποπτικού μέσου στην εκπαιδευτική διαδικασία. Προφανώς πρόκειται για μια απόπειρα αισθητικοποίησης και, κατά την προσωπική μου άποψη, ενσωματοποίησης της παραδοσιακής τεχνικής της προφορικής παράδοσης, με άμεσο στόχο τη διευκόλυνση και την ενίσχυση της μάθησης. Η εικονογράφηση, καθώς και το κείμενο που τη συνοδεύει, αποσκοπεί να φέρουν τον μαθητή και τη μαθήτρια σε επαφή με μια άλλη πλευρά της πραγματικότητας, με διαφορετικούς κόσμους και πολιτισμούς. Με αυτόν τον τρόπο αναπτύσσεται μια διαλεκτική σχέση ανάμεσα στο παιδί με τη μορφή και το περιεχόμενο της εικόνας. Συγκίνηση, εξολεκτική κινητοποίηση, σωματοποίηση, πρόκληση συναισθημάτων είναι ορισμένα από τα αποτελέσματα αυτής της διαλεκτικής, η οποία μας καλεί να σκεφτούμε ότι η εικόνα δεν αποτελεί μια αναπαράσταση, αλλά δημιουργεί ένα κανάλι επικοινωνίας ανάμεσα σε άτομα, συλλογικότητες, τόπους, χρόνους, πολιτισμούς και κοινωνίες. Το αναχείρες καλέστε το ημερολόγιο προκαλεί για αναστοχασμό πάνω σε σύγχρονα ζητήματα της εκπαιδευτικής πρακτικής και της παιδαγωγικής γενικότερα. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καπεσόβου, Αλέξης Νούτσος, αξίζει πολλά και ειλικρινή συγχαρητήρια για αυτή την έκδοση. Εύχομαι το ημερολόγιο αυτό να αποτελέσει αφετηρία ανάληψης νέων πρωτοβολιών που θα οδηγήσουν σε νέες προτάσεις μάθησης, οι οποίες θα εμπλέκουν όλες τις ανθρώπινες αισθήσεις με έναν τρόπο ουσιαστικό, βιωματικό, δημιουργικό και ενσώματο. Τελειώνοντας, αντί επιλόγου, και επειδή είμαστε σε μια καλή ομάδα και ζεστή βραδιά σήμερα, και ως άνθρωπος του χορού και της κίνησης, θα ήθελα να μοιραστώ ένα απόσπασμα όπως το βίωσα διαβάζοντάς το ο ίδιος. Έχει ένα απόσπασμα που έχει πολύ έντονη ενσώματη αίσθηση και να σας προσκαλέσω να σκεφτείτε σαν παιδιά του Ζαγοριού εκείνο τον καιρό. Αυτό ακριβώς έκανα και εγώ με έναν τρόπο παλαιπηδιστικό, 1-2 μήνες πριν, και ο λόγος στην Κατερίνα, ο Ταυρομάχος. Αφού δε ατονίσει σχεδόν ο Ταύρος εκ της ροής του αίματος, τότε εμβαίνει τελευταίον ο Ταυροφόνος, εικόνα 3. Ούτως προβάλλει επιδέξια εις τον της λύσης εσκοτισμένων ταύρων, εν τι κόκκινο ύφασμα. Ο δε δυστυχής Ταύρος, ενώ ορμά κατά αυτού απελπισμένος, τον κεντά θανατηφόρος εν ρηπή οφθαλμού ο Ταυροφόνος, επί του αυχένους, με βραχίαν τεινά μάχαιραν. Αφού αποθάνει ο Ταύρος, φέρουσιν εις το θέατρον της μάχης αμαξαγούς ύπους και του ζεύγουσι προ του Ταύρου και ούτω σύρεται υπ' αυτόν δια των θεατών, ήτινες κατέχονται υποχαρές μεγάλες. Δεν είναι βέβαια πολύ οικολογικό το απόσπασμα, όμως αυτό που φανταζόμουν είναι παιδιά. Ναι, αλίμονο. Σκέφτομαι παιδάκια να διαβάζουν αυτό, να βγαίνουν έξω από την Πασχάλιο, στην πλατεία. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουν είναι η μίμηση και μέσω του παιχνίδι ενδεχομένως να έχουν τη δυνατότητα μιας ενδυνάμει μέθεξης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Παπακώσταν. Θα ήθελε κάποιος να διατυπώσει κάποια ερώτηση. Μπορούμε να του δώσουμε το μικρόφωνο ή κάποια παρατήρηση. Θα δώσουμε λίγο φως στην υπόθεση. Ναι, και στην πλατεία. Είμαστε καλυμμένοι από τις εισηγήσεις, λοιπόν, από ό,τι φαίνεται. Θέλετε να κάνετε? Μισό λεπτάκι, ένα μικρόφωνο. Ας είναι κάτω το μικρόφωνο για να δει πως θέλεις κι άλλος. Θα ήθελα απλώς να ρωτήσω, αν είναι δυνατόν, από την έρευνά σας να γνωρίζετε πώς επιδρά αυτή
αυτός ο βομβαρδισμός της εικόνας στη γνωστική, ας το πω, ικανότητα των παιδιών, στην αντίληψή τους, και αν είναι προτιμότερο αυτός ο βομβαρδισμός να μετριαστεί και να συνδυαστεί περισσότερο με την εικονογραφία, με μια τέχνη ή με την ψηφιακή τεχνολογία και την τέχνη μέσα από αυτή. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Είναι ζήτημα συνεδρίου. Αυτό που και οι δύο είμαστε φύση και θέση, δεν είμαστε παιδαγωγοί. Αυτό είναι σημαντικό. Αλλά αυτό που αντιλαμβάνομαι εγώ είναι το εξής. Ότι την εικόνα μπορεί να δει κάποιος ως υποπτικό μέσο, ως αφιτηρία, αλλά έτσι συνδέοντας και τις δικές μας σπουδές με τα κοινωνικό-ανθρωπολογικο-λογοφικά, μπορεί να είναι και η ίδια η αφορμή και η αιτία. Το θέμα είναι αυτό που λένε στην Βρετανική Εμπειρική Σχολή, ότι οι πηγές είναι αυτές που είναι. Το θέμα είναι τι ερωτήματα βάζει στις πηγές. Κατά αναλογία, τι κάνει ο δάσκαλος με αυτές τις εικόνες. Και αυτό που είπε ο Βασίλης σήμερα, το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι αυτή η υπερπληροφόρηση που έχουμε δεν προλαβαίνει να γίνει ιστορία. Άρα λοιπόν, σε αυτό το τρίπτυχο, πώς η πληροφορία γίνεται γνώση και αν έχει τη δυνατότητα να γίνει σοφία, είναι αυτή η αλληλουχία κάπου σήμερα χωλαίνει. Δεν είμαστε φοβικοί με τις τεχνολογίες. Το ζήτημα πάντα είναι ο άνθρωπος. Το ζήτημα νομίζω ότι είναι ο άνθρωπος και στην ίδια τη διαδικασία και στο σχεδιασμό και στην παρέμβαση. Υπολογίστε ότι ούτε εγώ είμαι παιδαγωγός, ούτε διδακτικολόγος. Ωστόσο, αυτό που βάζει η Αθανασία έχει ενδιαφέρον. Καταρχάς να πούμε ότι η εικόνα έτσι όπως μας την έδειξε η Μελίνα, δηλαδή οι βραχογραφίες και όλα αυτά, η τέχνη, λένε οι ιστορικοί της τέχνης, έχει έναν μαγικό χαρακτήρα. Αυτή την περίοδο που μας έδειξε η Μελίνα έχει έναν πραγματικά μαγικό χαρακτήρα. Δηλαδή είναι συμπαθητική, όπως λένε οι ανθρωπολόγοι, μαγεία. Δηλαδή αναπαριστώ αυτό που θέλω να συμβεί ως σκηνή κυνηγιού, για παράδειγμα. Έτσι, τα έχουν εξηγήσει με πολύ σημαντικοί διανοητές όλα αυτά τα πράγματα. Η εικόνα φαίνεται ότι περιορίζεται με την επινόηση της γραφής, αλλά και η γραφή, σας θυμίζω, είναι αφαίρεση εικόνων. Το α, το γράμμα α, για παράδειγμα, ονομάζεται έτσι από την αιγυπτιακή λέξη άλεφ, που σημαίνει βόδι. Αντιστρέψτε το α προς τα πάνω και θα δείτε την μορφή μιας αγελάδας με κέρατα και αυτιά. Έτσι, άρα το πώς η εικόνα συμπυκνώνεται για να γίνει ένας κώδικας με τον οποίο θα πούμε, θεωρούμε ότι θα πούμε, με τη γραφή δηλαδή, πολύ περισσότερα πράγματα. Βάλτε τώρα το ανάποδο, μια εικόνα 1000 λέξεις που λέμε κτλ. Στην εποχή που συζητάμε, στην εποχή της εικονολογίας παιδικής, δηλαδή στις αρχές, στα τέλη του 18ου και στις αρχές του 19ου αιώνα, η πηγή για να τροφοδοτηθεί με εικόνες η ανθρώπινη συνείδηση, οι πηγές είναι πάρα πολύ περιορισμένες. Σκεφτείτε μερικές δεκαετίες πιο πριν, δηλαδή το 1750 ας πούμε, ποιες εικόνες έβλεπε ένα παιδί στο χωριό, και όχι μόνο στο χωριό, και στην πόλη. Ήτανε οι αγιογραφίες στους ναούς. Δεν είχε άλλη πηγή εικονολογίας. Τώρα μου έρχεται, ας πούμε, ο Άγιος Μινάς 1621 ή 25, θα σας γελάσω τώρα ακριβώς, στο Μονοδέντρι, ο νάρθικας του οποίου είναι αγιογραφημένος με την τελική κρίση, στην οποία είναι το τέρας της κολάσεως, ας πούμε, και οι πύρινες γλώσσες του, και από πάνω βαδίζουν κατά σειρά αξιολογήσεως οι αμαρτωλοί. Αυτό βλέπει ένα παιδί
το 1625 και μέχρι και το 1800, αυτό βλέπει, αυτό ξέρει, αυτή είναι η εικόνα που έχει και τροφοδοτεί τη φαντασία του, την πρακτική του, τη συνείδησή του, τον τρόπο με τον οποίο συγκροτείται ως άνθρωπος κτλ. Όλα τα άλλα είναι φυσικές αναπαραστάσεις που τις καταναλώνει επί τόπου. Βλέπει το δέντρο που ανθίζει, βλέπει το δέντρο που βγάζει φύλλα, βλέπει το δέντρο που καρπίζει, βλέπει το ζώο που γεννάει κτλ. Αυτές είναι οι παραστάσεις που έχει. Όλα τα άλλα είναι αφηγήσεις σε λόγο. Και εδώ τώρα, στις αρχές του 19ου αιώνα, αρχίζει αυτά τα πράγματα, αυτές τις αφηγήσεις που ακούει. Του λέει ο πατέρας ή ο παππούς που γυρίζει από την Αίγυπτο. Του λέει Φούρναρης, ας πούμε, Καπεσουβίτης στην Αίγυπτο. Έτσι, του λέει, πού να δεις παιδάκι με εκεί, τι μαϊμούδες είχε. Τι μαϊμούδες, τι είναι οι μαϊμούδες. Πρέπει να τις περιγράψει, να τις αφηγηθεί. Δεν γίνεται αλλιώς. Εδώ τώρα έχει μια εικόνα για να πάρει, ας πούμε, ερέθισμα αυτή η φαντασία. Από εκεί μέχρι σήμερα, έτσι, η εικόνα είναι κυρίαρχη και έχει αντιστρέψει αυτή τη σχέση λόγου και εικόνας. Προφορικού στην αρχή, γραπτού στη συνέχεια κτλ. Σε σημείο που στις διπλωματικές εργασίες, τώρα τα ξέρει ο Χρήστος αυτά, οι φοιτητές βάζουν εικόνες μέσα στο κείμενο και τους λέμε, παιδιά, δεν βάζουμε εικόνες μέσα στο κείμενο. Τις εικόνες τις βάζουμε στο παράρτημα και παραπέμπουμε γιατί χάνεται η συνοχή αυτού του κειμένου που θα το λέγαμε επιστημονικό. Έτσι, δεν φτιάχνουμε περιοδικό εικονογραφημένο, προσπαθούμε να φτιάξουμε μια επιστημονική εργασία, άρα ό,τι εικόνα έχετε υποστηρικτική προς αυτό που λέτε, θα τη βάλετε στο παράρτημα. Κάθονται τα παιδιά και το σκέφτονται λίγο. Γιατί να μην έχει εικόνα μέσα το κείμενο, γιατί σε δεσμεύει εικόνα. Απ' την άλλη μεριά, η εικόνα είναι αυτή που κινητοποιεί. Έτσι, φανταστείτε τώρα να περιγράφεις έναν πίνακα ζωγραφικής. Τι να περιγράψεις. Μπορείς να τον περιγράψεις. Μπορείς να πεις πού είναι τα χρώματα, πού είναι τα σχήματα, πώς είναι οι μορφές κτλ. Βάζεις την εικόνα. Σε αυτή την περίπτωση η εικόνα έχει πολύ μεγαλύτερη αξία. Το θέμα είναι πώς αυτό το πράγμα στην διδακτική και στην παιδαγωγική του αξία είναι αξιοποιήσιμο. Έχουμε έναν συνάδελφο στο τμήμα μας, τον Άγγελο τον Παλικίδη, ο οποίος έχει κάνει εδώ στα Γιάννηνα τη διδακτορική του διατριβή για τη διδασκαλία της ιστορίας με εικόνες μέσα από την αξιοποίηση των εικόνων στη διδασκαλία της ιστορίας. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω περισσότερα. Έχω όμως μια επιφύλαξη για το ποια είναι η δυναμική σχέση εικόνας και λόγου. Έχω την άποψη ότι στην εποχή μας έχει διαταραχθεί. Ναι. Νομίζω σε αυτό που μια κουβέντα στο που είπε ο Βασίλης, εάν κάνουμε μια αντίστοιξη το πώς θεωρούμε τα παιδιά στο Ζαγόρι, τις εικόνες αυτές τις βιώνανε, τις ενσωματώνανε ή προσπαθούσαν να τις σωματοποιήσουν και σήμερα μάλλον τις καταναλώνουμε. Ναι. Θα ήθελα και εγώ να προσθέσω 3 μικρά σχόλια. Καταρχήν, όσο αφορά αυτή την πολύ γλαφυρή περιγραφή του παιδιού στο Καπέσοβο που έχει τις εικόνες αγιογραφίας, σε σχέση με τις εικόνες που του ήρθαν μετά. Έτσι, οι εικόνες αγιογραφίας είναι πάρα πολύ διαφορετικές, έχουν τη δική τους γλώσσα. Και μάλιστα είναι μια γλώσσα αφαιρετική, είναι μια γλώσσα που θέλει να περάσει νοήματα θρησκευτικά, που δεν είναι φωτογραφική απεικόνηση, γιατί το μέτωπο είναι πιο μεγάλο για να φαίνεται ότι ο άνθρωπος σκέφτεται, το στόμα είναι πιο μικρό για να φαίνεται ότι δεν πρέπει να μιλάει πολύ. Έτσι, φανταστείτε να έχει αυτές τις παραστάσεις και ξαφνικά να του έρθει φωτογραφική απεικόνηση. 2 τελείως διαφορετικά. Το δεύτερο σχόλιο που θα ήθελα να κάνω σε σχέση με την εικόνα και το πόσο δύσκολο είναι εν τέλει να αποδώσει εικόνα χωρίς να μπορεί κάποιος να δει, το διαπίστωσα σε κάποια μουσιοπαιδαγωγικά προγράμματα που κάναμε και αφορούσαν την ειδική ομάδα αυτή των ανθρώπων με οπτική αναπηρία, όπου έπρεπε μέσα σε ένα πλαίσιο ενός μουσείου σύγχρονης τέχνης να τους περιγράψουμε τους πίνακες. Δεν υπήρξε κάτι πιο δύσκολο για την ομάδα των μουσιοπαιδαγωγών.
Είναι αυτό ακριβώς. Πώς περιγράφεις ένα πίνακα σε έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να δει τα χρώματα. Μια πολύ μεγάλη συζήτηση που έχει ανοίξει τώρα στο διεπιστημονικό αυτό κλάδο και προσπαθούμε μέσα από ενεργοποιώντας τις άλλες αισθήσεις να το αντιπαρέλθουμε. Κάτι που εν τέλει δεν ξέρω καν αν μπορεί να γίνεται. Και το τρίτο σχόλιο δεν αφορά ακριβώς αυτό την εικονολογία, αλλά την διαχείριση της πολιτιστικής κληρονομιάς. Δηλαδή, ωραία, τα βρήκαμε τα βιβλία, είναι εκπληκτικά, είναι πολλά. Εγώ, σαν μουσιολόγος, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι ακόμα και από ένα από αυτά τα βιβλία μπορεί να στηθεί ολόκληρο μουσείο, γιατί αυτό κάνουμε. Και ειδικά στο εξωτερικό, αν είχαν έστω και ένα από αυτά τα βιβλία, θα στείλαν ένα μουσείο, το οποίο θα το εκμεταλλεύονταν με 1000 διαφορετικούς τρόπους. Εμείς, λοιπόν, έχουμε όλα αυτά σε ένα μικρό χωριό. Φανταστείτε τι γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Έτσι. Πρέπει να αξιοποιηθούν αυτά. Πρέπει να αξιοποιηθούν για το καλό όλων μας, για να διατηρήσουμε όχι μόνο αυτά που είναι υλικά, αλλά και την άλλη πολιτιστική κληρονομιά και να συνεργαστούμε. Διάφοροι επιστήμονες, ο καθένας από το δικό του πόστο και σε συνεργασία ακόμα και με τους γεραιότερους κατοίκους. Έτσι, οι αναμνήσεις τους πρέπει να διατηρηθούν. Πρέπει να περάσουν με κάποιο τρόπο και σε εμάς και στα παιδιά μας στο αύριο. Αυτά ήθελα. Πολύ σημαντική αυτή η προβληματισμή και βλέπουμε ότι αυτή η έκδοση αυτού του ημερολογίου μπορεί να αποτελέσει αφόρμηση για συνέδρια, όχι μόνο ένα, διεπιστημονικά και μάλιστα ειδικά η παιδαγωγική του αξία είναι ιδιαίτερα μεγάλη. Και ήθελα να πω σε αυτό το σημείο και να δώσω και ένα ερέθισμα, ίσως και μία πρόταση. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο του του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου, κύριε Σούλη. Πώς θα το βλέπατε σαν ιδέα να υπάρχει μια περαιτέρω διερεύνηση και επιστημονική ημερίδα ή κάτι που να έχει σχέση με αυτά τα πολύ σημαντικά τεκμήρια και κοιμήλια που υπάρχουν στην Ήπειρο? Υπάρχει δρόμος ανοιχτός, το οργανώσουμε κάτι μακρινό. Ευχαριστούμε πολύ. Μήπως υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, κάποια παρατήρηση? Ναι. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Δημήτρης Τσαούσης και είμαι φυσικός και όπως δηλώσατε εσείς δεν είσαστε παιδαγωγός και εγώ δηλώνω ότι παιδαγωγικά δεν έχω κάνει, μόνο φυσική έχω κάνει. Βέβαια μετά δίδασκα στο σχολείο και μάθαινα τους μαθητές γράμματα. Δεν ξέρω τι τους έμαθα, πάντως παιδαγωγικά δεν ξέρω. Εγώ ήρθα να πάρω σήμερα το ημερολόγιο εδώ πέρα, διότι έχω πάρει και μερικά άλλα ημερολόγια και πραγματικά τα θαύμασα. Και ήρθα να δω πράγματι πώς ανταποκρίνεται η εικόνα στα παιδιά εκείνης της εποχής. Επειδή όμως άκουσα και μερικούς προβληματισμούς από τους καθηγητές για την εικόνα σήμερα και μάλιστα ο ένας είπε ότι βάζουν και σε διδακτορικές διατριβές εικόνες, η κατάσταση σήμερα έχει αλλάξει εντελώς. Δηλαδή σήμερα δεν νοείται, έχουμε πάει στο αντίθετο άκρο και πλέον όχι μονάχα τα μικρά τα παιδιά και οι μεγάλοι δεν διαβάζουν κείμενα, κοιτάνε εικόνες. Έχουμε φύγει και έχουμε πάει στην αντιπέρα όχθη. Εγώ αναγκάστηκα να γράψω ένα άρθρο φυσικής και επειδή δεν το διαβάζουν, το έκανα με εικόνες. Δηλαδή είναι ένα άρθρο μόνο με εικόνες, για να κεντρήσει το ενδιαφέρον αυτών που δεν διαβάζουν το κείμενο. Δεν είναι μονάχα δική μου άποψη αυτή, τη βλέπω παντού. Και στα μέσα μαζικής επικοινωνίας ο κόσμος κυκλοφορεί με τα αυτά. Το TikTok κυκλοφορεί διότι έχει εικόνα κινούμενη. Δηλαδή έχουμε πάει στο βίντεο, έχουμε πάει στο αυτό. Η τηλεόραση κυριαρχεί σήμερα. Ελάχιστοι ακούνε ραδιόφωνο. Πάρα πολύ ελάχιστοι έως μηδενικά διαβάζουν βιβλία. Δηλαδή ο κόσμος σήμερα είναι με τη τηλεόραση, είναι με το βίντεο, με αυτά. Κάποτε η εικόνα, για να τη βάλουμε μέσα στα βιβλία, όπως είπατε και εσείς, ήταν άθλος. Σήμερα έχουμε πάει στο αντίπερα όχθη και κυριαρχεί η εικόνα και δεν ξέρω αν αυτό είναι σε καλό ή σε κακό. Ευχαριστώ για την εσπερίδα που κάνατε απόψε και εύχομαι το ημερολόγιο να είναι καλοτάξιτο. Ευχαριστώ πολύ. Μου θυμήσατε δύο πράγματα θέλω να πω.
Το ένα είναι που μου θύμισε κάτι για αυτά που συζητάμε για την εικονογραφία. Το 1713, ένας μοναχός από τον Τύρναβο που βρίσκεται στη Βενετία και είναι άνθρωπος του διαφωτισμού, ας είναι μοναχός, έχει σπουδάσει στην Αγγλία, στις σχολές των Ιωαννίνων που είχαμε σχολεία, έχει μια για τα δεδομένα της εποχής πολύ μεγάλη βιβλιοθήκη, γύρω στους 370 τόμους, και αποφασίζει με το θάνατό του να τα δωρήσει στην ιδιαίτερη πατρίδα στον Τύρναβο. Ζούσε στη Βενετία, να τα στείλει εκεί. Αυτός ο καημένος λοιπόν, δεν ξέρουμε αν τα βιβλία φτάσαν στον Τύρναβο, λέει μέσα στη διαθήκη του: τα ελληνικά βιβλία όλα να τα στείλετε εκεί, γιατί ναι, μπορούν και τα διαβάζουν. Τα ξενόγλωσσα βιβλία, γιατί είχε και ξενόγλωσσα βιβλία, στα λατινικά, στα ιταλικά, στα αγγλικά, στα γαλλικά, να τα πουλήσετε, διότι δεν μπορούν να τα διαβάζουν οι μαθητές στον Τύρναβο, και τα λεφτά να τα αξιοποιήσετε, κάτι λέει πάλι σχετικά με τα βιβλία. Και έχει μια ιδιαίτερη κατηγορία για τα εικονογραφημένα βιβλία τότε, και λέει τα εικονογραφημένα σε όποια γλώσσα κι αν είναι να τα στείλετε, γιατί θα βοηθήσουν πολύ τους μαθητές στον Τύρναβο. Και μάλιστα, επειδή είπατε για διαφωτισμό, τα θέλει τα βιβλία να μείνουν στην κοινότητα του Τυρνάβου και να τα δανείζονται οι φοιτητές και να μην τα διαχειρίζεται η Εκκλησία, παρόλο που ο ίδιος είναι μοναχός. Αυτό είναι το ένα που θέλω να πω. Πολύ νωρίτερα από όλα αυτά που γίνονται αυτά. Άρα η εικονογράφηση που έρχεται από τα χειρόγραφα ακόμη των βιβλίων είναι πολύ σημαντική και παίζει σημαντικό ρόλο στην εκπαιδευτική διαδικασία. Και το δεύτερο που θα πω, γιατί εγώ ήθελα να το ακούσω αυτό απόψε και αυτό θα το πω, δεν είναι ερώτηση, είναι ότι όλα αυτά που αυτό το ημερολόγιο δίνει μια αφορμή να παρουσιαστεί κάτι από τον πλούτο στο Ζαγόρι, που δεν έχουμε τη δυνατότητα να τον βλέπουμε πολύ εύκολα από την πολιτιστική κληρονομιά, πρέπει να συνδυάζονται πάντα, κατά τη γνώμη μου, με ορισμένες έννοιες, όπως είναι οι έννοιες της διασποράς. Ο Βασίλης την έχει μελετήσει πάρα πολύ. Του εμπορίου, γιατί έμποροι ήταν όλοι οι άνθρωποι αυτοί. Της διασποράς των Ζαγορίσιων, έτσι, σε όλα τα μέρη όπου πήγαν οι άνθρωποι αυτοί. Για το εμπόριο, με το οποίο συνδέθηκαν και τους έφερε πλούτο και ο πλούτος τους έβαλε να γίνουν φορείς του νεοελληνικού διαφωτισμού, και μετά της ευεργεσίας, που φτιάξαν σχολεία, που σκέφτηκαν να συστήσουν βιβλιοθήκες, να στείλουν βιβλία ή να αφήσουν χρήματα για να αγοραστούν βιβλία και να μείνουν όλα αυτά μέχρι σήμερα, που και επειδή είπε πάλι ο Βασίλης για τα 90 τόσα βιβλία που σώζονται, δεν μας μείναν όλα τα βιβλία, τα χάσαμε στην πορεία πάρα πολλά από αυτά που είχαν τα σχολεία στο Ζαγόρι. Άρα θέλω πάντα, εγώ προσωπικά έτσι, να υπάρχει μια μνήα στη διασπορά των Ζαγορίσιων, στον πλούτο, στο εμπόριο, στους δρόμους, στο διαφωτισμό και στον ευεργετισμό, που δεν ξεχάσαν ποτέ την πατρίδα τους, ακόμη και αν δεν επέστρεψαν ποτέ σε αυτή. Γιατί συνδέεται άμεσα με όλα αυτά. Σε ευχαριστώ και συγχαρητήρια για το ημερολόγιο σας. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς και εξαιρετικά τα ζητήματα που θέσατε. Πραγματικά είναι θέματα τα οποία όντως θα μπορούσαν να τροφοδοτήσουν συνέδρια. Έχουμε κάποια άλλη παρατήρηση, παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς, θέλω να δώσω συγχαρητήρια στον Πολιτιστικό Σύλλογο Καπεσόβου και με αφορμή τις τελευταίες παρατηρήσεις θα ήθελα να πω ότι ο πλούτος που υπάρχει στις τοπικές κοινότητες, γενικότερα στην Ελλάδα, αλλά με αφορμή, θέλω να τονίσω τη σημασία της πρωτοβουλίας που παίρνει ένα χωριό στο Ζαγόρι. Αλλά ο πλούτος που υπάρχει σε όλα τα χωριά και το ότι όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά και όσοι δεν ασχολούμαστε με τα κοινά, έχουμε μεγάλο χρέος να αναδείξουμε αυτό ακριβώς τον πλούτο που υπάρχει. Και υπάρχει παντού. Η απάντηση είναι, όπως είπε και ο κύριος Παπακώστας, ο άνθρωπος. Να αναδείξουμε από την παράδοσή μας, από τη λαογραφία μας, από τις συνήθειες, από την ιστορία. Και πάμε τώρα και στην εικόνα, ξεκινώντας ότι οι πηγές και οι πληροφορίες που έχουμε, ας πούμε για το αντικείμενο που με αφορά περισσότερο, είναι από Αγγεία. Είναι από τους ιστορικούς, από την αρχαιότητα, από το 776 π.Χ. Οι πληροφορίες ως εικόνα είναι οι τεχνικές πάνω στα Αγγεία, οι οποίες άντεξαν στον χρόνο, οι οποίες υιοθετήθηκαν και κάποιες είναι παρόμοιες. Να κάνω και μια, έτσι μου ήρθε τώρα στο μυαλό ότι η δυναμική της εικόνας. Υπάρχουν κάποια κράτη που ψηφίζουν στο ψηφοδέλτιο με εικόνες ακόμα. Η παρατήρηση που έκανε ο κύριος πριν, ότι πάμε τώρα στη σημερινή εποχή, η δυναμική της εικόνας που έχει στην προπαγάνδα, πλημμυριζόμαστε αυτή τη στιγμή με εικόνες.
η μάθηση που κάνουν τα παιδιά αυτή τη στιγμή είναι πάνω σε εικόνες και μου προκαλεί βέβαια και απορία το πώς επιτρέπονται κάποιες εικόνες. Πάμε στα παιχνίδια κτλ. Αλλά και το συνδέομαι τώρα με τα παιδιά του Ζαγορείου και το τελευταίο σχόλιο που θέλω να κάνω. Έχω αναρωτηθεί πολλές φορές, επειδή έχουμε διαβάσει για ένα χώρο που θέλουμε να πάμε, μια χώρα, μια τοποθεσία, και την έχουμε πλάσει στο μυαλό μας. Νομίζω σαν παιδιά. Και όταν πάμε στο χώρο, ή στην πόλη, ή στο κράτος, είτε προσπαθούμε τώρα να το συγκρίνουμε, πώς το είχαμε στο μυαλό μας και πώς είναι στην πραγματικότητα. Σαφώς και τα παιδιά του Ζαγορείου τότε, το τι είχαν πλάσει από τις ιστορίες που δέχονταν από τους ανθρώπους που έχουν ταξιδέψει εκτός, τα συναισθήματα σχεδόν, τώρα βάζω εγώ τον εαυτό μου, πρέπει να ήταν σχεδόν παρόμοια. Λοιπόν, να τελειώσω, να πω συγχαρητήρια, και θα ήταν πολύ χρήσιμο για όλους κάθε τοπική κοινότητα να ασχολείται με τον πλούτο της. Γιατί θεωρώ ότι από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας εδώ και για τις πολύ εύστοχες παρατηρήσεις σας. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Πολύ τα έξω την